Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι. Αν δεν έχεις κάνει, πάτησε το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας και άλλα βίντεο που γίνονται εκεί. Στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρα live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχολογικούς λόγους. Πάμε να δούμε λοιπόν για σήμερα ποιο είναι το ζήτημα, ποιο είναι το θέμα, ποια είναι η ιστορία τέλος πάντων που θα μας πούνε οι κάρτες, τι θα μας δείξουν οι κάρτες. Για να δούμε ποια ιστορία θα μας πούν. 4 πεντάκτηνα μάλιστα. Εδώ υπάρχει μια κατάσταση προβληματική σε ό,τι αφορά τα κεκτημένα σας. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα άλλο πρόσωπο ανάμεσα σε σένα και το πρόσωπο που σε ενδιαφέρει και δείχνει ότι δεν νιώθετε ασφάλεια, κάποιος σας έχει πληγώσει πάρα πολύ, νιώθετε τέλος πάντων με έναν τρόπο ότι χάσατε τον έλεγχο, δεν είναι ο έλεγχος στα δικά σας χέρια. Θα μου πεις τώρα γιατί θα έπρεπε να είναι ο δικός μου ο έλεγχος στα δικά μου χέρια, γιατί κάπου ξέφυγε η κατάσταση και δεν είναι τα πράγματα όπως παλιά. Παλιά με τον αυτοκράτορα δείχνει αυτός ο άνθρωπος ότι σου είχε δώσει τα πάντα, έτσι ένιωθες τουλάχιστον. Στο τώρα λες ότι τα θέλω αυτά πίσω, να σου το πω κάπως έτσι, γιατί ξέρεις ότι υπάρχει ακόμα κάτι μεταξύ σας που δεν έχει τελειώσει και απ' την άλλη προσπαθείς να καταλάβεις τι σκέφτεται αυτό το άτομο, απ' τη μία. Περιμένετε ένα μήνυμα να έρθει, έχετε την περιέργεια γιατί δεν σας στέλνει μήνυμα αυτός ο άνθρωπος, αλλά απ' την άλλη είστε σε μια ετοιμότητα ότι θα πάρετε αυτό το μήνυμα. Το άτομο αυτό η αλήθεια είναι ότι σκέφτεται πάρα πολύ τι θέλει να στείλει μήνυμα, αλλά σκέφτεται πάρα πολύ, μα πάρα πολύ τι να γράψει σε αυτό το μήνυμα. Μάλιστα. Άρα λοιπόν έχουμε μια κατάσταση ότι εδώ υπάρχει πολλή κούραση. Περιμένετε ίσως εδώ και καιρό να αλλάξουν τα πράγματα με τον άνθρωπο αυτό και αυτό σας έχει φέρει μια κατάσταση λίγο προβληματική. Για να δούμε τι άλλο λέει. Ναι, 10 ράβδι. Ένας χωρισμός πάρα πολύ σκληρός. Εδώ υπάρχει μια πολύ δύσκολη πορεία, πήρε πλέον η σχέση σας, δηλαδή έφτασε σε ένα σημείο που φυσικά και δεν είστε μαζί, το ξέρετε γιατί το ζείτε τέλος πάντων, νιώθετε πάρα πολύ πίεση γι' αυτό και το άλλο πρόσωπο νιώθει πίεση για το χωρισμό σας. Ο χωρισμός πρέπει να έγινε λόγω υποχρεώσεων. Επίσης δείχνει ότι μπορεί οι υποχρεώσεις να είχαν να κάνουν με δουλειά, δουλειά δική σας, δουλειά αυτού του ανθρώπου, υποχρεώσεις καθήκοντα από άτομα που έχετε, από παιδιά, από κοινωνικό περίγυρο. Δείχνει τέλος πάντων ότι είστε χωρισμένοι, το κουβαλάτε και οι δυο με πολύ μεγάλη δυσκολία αυτό το χωρισμό, αλλά σαν να μην μπορεί να σας αφήσει κάτι να είστε μαζί και αυτό δεν είστε εσείς, αλλά ο περίγυρος. Μάλιστα. Τι άλλο λέει, τρίτα πρόσωπα επίσης, 3 ξύφη. Δείχνει λοιπόν ότι ανακαλύψατε κάτι φρικτό για εσάς, αυτόν τον άνθρωπο να σας προδίδει με το χειρότερο τρόπο, βάζοντας ένα άλλο πρόσωπο ανάμεσά σας και έτσι να έρθει μία ρήξη με έναν πόνο, με έναν πόνο του τύπου ήταν άδικο για εσάς και σας έφερε μία θλίψη μέσα από μία προδοσία, το βιώσατε ως προδοσία όλο αυτό, άρα αυτός ο άνθρωπος έκανε κάτι κρυφά. Θα μου πεις τώρα τι θα έκαμνε, φανερά θα το έκαμνε. Ναι, θα μπορούσε να σας είχε χωρίσει ρε παιδί μου πιο πριν και μετά να έκαμνε κάτι. Αυτή η ιστορία έγινε ενώ ήσασταν μαζί. Με τους 9 ράβδους, με τις 9 ράβδους τώρα τέλος πάντων δείχνει ότι φοβάται πάρα πολύ για να ξαναρθεί. Δηλαδή βρίσκεται, έχει τραυματιστεί και ο ίδιος με τις βλακίες που έχει κάνει. Λέει ότι τώρα κρατάει μία αμυντική στάση γιατί μάλλον και εσύ δεν το διεκδίκησες.
Δηλαδή μπορεί να έκανε πράγματα για να το διεκδικήσεις και να μην το διεκδίκησες και έτσι να τα έκανε χειρότερα και να τραυματίστηκε και να εγκλωβίστηκε σε μια κατάσταση από την οποία επειδή δεν έχεις επικοινωνήσει εσύ με έναν τρόπο, δεν ξέρει τι να κάνει και φοβάται υπερβολικά. Αυτή η κάρτα μας δείχνει τα μαθήματα που έπρεπε να πάρει αυτός ο άνθρωπος. Απ' την άλλη μας δείχνει ότι είστε πολύ κοντά στο να γίνει μια επικοινωνία. Δύο πεντάκτηνα, εσείς λέτε ότι και αυτός ότι πρέπει να χειριστεί τις ευθύνες που ο ίδιος έβαλε στη σχέση σας, δηλαδή τώρα εδώ έκανε περισσότερες ευθύνες, δημιούργησε περισσότερα προβλήματα από ό,τι είχατε στο παρελθόν και με έναν τρόπο λέτε ότι αυτός πρέπει να φέρει την ισορροπία και να προσαρμοστούν αλλιώς τα δεδομένα τα καινούρια και η ισορροπία θα έρθει μέσα από το να μάθει να χειρίζεται τις ευθύνες του και με λίγα λόγια να του δείχνετε με αυτόν τον τρόπο, με τη σιωπή σας, ότι ή θα αλλάξει ή να σκάτσει εκεί που είναι τέλος πάντων, γιατί δεν μπορείτε να δέχεστε αυτή την κατάσταση ή να τη δεχτείτε ξανά. Με το διαβολάκι εδώ δείχνει έναν άνθρωπο που να είναι φαντασιόπληκτος ή να έχει εθισμό σε κάτι, σε οτιδήποτε. Περισσότερο όμως που βγάζει να σου πω ότι είναι φαντασιόπληκτος, ότι ρε παιδί μου πίστευε αυτός ο άνθρωπος ότι δεν θα πιαστεί ποτέ, ότι είναι ανίκητος, ότι μπορεί να κάνει ό,τι γουστάρει και να δέχεσαι εσύ αυτά που κάνει. Μιλάμε τώρα στα όρια του ναρκισσισμού. Δεν έκανε κάτι με μέτρο, τα έκανε όλα ακραία πράγματα έκανε και όλα αυτά είχαν να κάνουν και με φιλοδοξίες, γιατί λέει ότι εγώ δούλεψα πολύ στη ζωή μου και θέλω να κάνω πράγματα που να χαίρομαι. Τώρα θα μου πεις εσύ τι σχέση έχεις εδώ πέρα με αυτή την κατάσταση. Με έναν τρόπο ένιωσε αυτός ο άνθρωπος ότι κάπου τον είχες παγιδεύσει ή πίστευαν οι γύρω του ότι προσπαθείς να τον παγιδεύσεις. Και εκεί να ήταν και το πρόβλημα. Γενικά όμως εγώ θα πω ότι αυτός ο άνθρωπος είχε εθισμό στην παγίδευση. Παγιδευόταν σε καταστάσεις μόνος του, σε διάφορους πειρασμούς ή σε ηλισμό. Για να δούμε τι άλλο λέει. Ναι, και ο πύργος ήταν ξαφνικός. Η διάλυση λοιπόν έγινε, το σύμπαν σας διέλυσε εδώ πέρα, το χέρι του Θεού η αλήθεια είναι. Έριξε ένα πύργο εδώ, ένα κεραυνό για να τα διαλύσει όλα, γιατί έπρεπε να διαλυθούν οι ψευδαισθήσεις αυτού του ανθρώπου, γιατί ό,τι σκεφτότανε και ό,τι έκανε ήταν λάθος, πήγαινε λάθος όλη αυτή η ιστορία. Και έτσι έπρεπε να γίνει αυτό, γιατί δημιουργήσε μια σάπια κατάσταση βάζοντας άλλα άτομα ανάμεσά σας, άτομα τα οποία μπορεί να μην είχε το φόβο αυτός ο άνθρωπος, ότι ή να έλεγε ότι όλα μωρέ, δεν με πιάνει κανείς, μπορώ να κάνω ό,τι θέλω, μπορώ να ζήσω ό,τι θέλω, να κάνω ό,τι γουστάρω. Και αυτή τη στιγμή το χέρι του Θεού του δίνει ένα πάρα πολύ γερό μάθημα, γιατί ναι, μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις, κανένας δεν στο λέει, δεν σε σταματάει, αλλά όχι εις βάρος των άλλων. Όταν το κάνεις εις βάρος των άλλων θα πληρώσεις ένα τίμημα. Και έτσι λοιπόν τώρα αυτή τη στιγμή η αλήθεια, η μεγάλη αλήθεια, αυτόν τον άνθρωπο τον κλονίζει. Η μεγάλη αλήθεια έχει να κάνει με τα δικά του ψέματα, ότι τα ψέματα, ό,τι και αν έλεγε, ό,τι και αν έκαμνε, τον ίδιο του τον εαυτό κατέστρεφε. Μπορεί να σε ταρακούνησε και σένα πολύ γερά, αλλά για το καλό σου στο κάτω-κάτω, γιατί δεν ήταν, είπαμε, γερό αυτό που είχατε μεταξύ σας, γιατί και εσείς τα διαισθανόσασταν τα πράγματα εδώ. Δείχνει ότι υπήρχε μια διαίσθηση πολύ ισχυρή από εσάς, απλά μπορεί να μην είχατε, ρε παιδί μου, αυτό που λέμε, πώς το λένε, τα, τα στοιχεία, να μην μπορούσατε να τον πιάσετε αυτόν τον άνθρωπο, τέλος πάντων. Έτσι λοιπόν έχουμε θεϊκή παρέμβαση και πτώση αυτού του ανθρώπου από τις δράσεις που έχει κάνει και τώρα εδώ πέρα έρχεται μια κάθαρση, μια αφύπνιση μέσα από αποκαλύψεις. Άρα αποκαλύπτει αυτός ο άνθρωπος στη ζωή του αυτή τη στιγμή πως ό,τι και αν κάνει είναι καταστροφικό στην ουσία. Ξαναλέω, καταστρέφει τον εαυτό του και άλλους ανθρώπους, ναι μεν, αλλά όχι εσένα τώρα πια. Δηλαδή εσύ έχεις αφυπνιστεί, είσαι σε μια φάση τώρα
που λες περιμένω να δω την καταστροφή σου, γιατί όλοι οι εθισμοί που έχεις ε, δεν μπορεί, κάποια στιγμή θα πληρώσεις, είπαμε, το τίμημα. Όπα, δύο κάρτες βγήκανε, ο κρεμασμένος και τα τρία κύπελα. Τρία ξύφη, τρία κύπελα και έτσι ξεκάθαρα μας λέει για το ότι αυτός ο άνθρωπος έβαλε σε μια στάσιμη κατάσταση να σε θυσιάσει, ε, γιατί τα βλέπε τα πράγματα τελείως διαφορετικά. Το θέμα είναι ότι εσύ αυτή τη θυσία που έκανες, τώρα ξέρεις για ποιο λόγο την έχεις κάνει και τα βλέπεις τα πράγματα, είπαμε, τελείως διαφορετικά. Και από εκεί και πέρα απλά έχεις την ανάγκη να ελευθερωθείς από αυτή τη στασιμότητα. Θέλεις μία κίνηση στη ζωή σου και λες ότι εγώ όλο αυτό το χρονικό διάστημα που δεν κινόταν κάτι στη ζωή μου, δεν χαιρόμουν, αλλά τώρα αποφασίζω, λες, να χαρώ, να ζητήσω τη χαρά. 4 ξύφη. Πραγματικά και ο ένας και ο άλλος σκέφτεται πώς να γίνει μια επικοινωνία εδώ. Το αγόρι, η αλήθεια είναι ότι έχει μετανιώσει πάρα πολύ για αυτά που έχει κάνει. Εσύ δείχνεις ότι αρχίζεις και αποσύρεσαι από τη μάχη, παίρνεις το μυαλό σου από πάνω του. Λες ότι εγώ με το ζόρι θα με θεραπεύσω, θα τον βγάλω αυτόν τον άνθρωπο από το μυαλό μου, σαν να κάνεις προσευχή ή διαλογισμό για να τον ελευθερώσεις αυτόν τον άνθρωπο. Απλά η δικαίωση είναι το θέμα σε εσένα και λες ότι εγώ τώρα ξεκουράζομαι, τα έχεις βρει αρκετά με τον εαυτό σου και ίσως τα έχεις βρει στο κομμάτι, στο θέμα να τον συγχωρέσεις αυτόν τον άνθρωπο, έτσι. Το έχουμε αναφέρει 1.000.000 φορές αυτό. Τα βρίσκεις λοιπόν με εσένα και αποσύρεσαι από τη μάχη. Λες, εγώ δεν τον διεκδικώ ή δεν την διεκδικώ, ας κάνει ό,τι καταλαβαίνει. Γιατί τώρα πια είπαμε δυναμώνεις εσύ. Εκείνη τη στιγμή λοιπόν που το λες αυτό, αυτός ο άνθρωπος αυτό που καταλαβαίνει είναι ότι θέλει να είναι μαζί σου. Ενώ πίστευε πως κάποια άλλα πρόσωπα μπορούν να το καλύψουν τις φαντασιώσεις του, πραγματικά καταλαβαίνει ότι ήταν μόνο φαντασιώσεις και θέλει, λέει, να έρθει με τα 10 πεντάκτηνα, αλλά θέλει να έρθει με σταθερότητα και να σου εκμυστηρευτεί ότι είχε θέματα με την οικογένειά του και με τα κληρονομικά του. Άκου τώρα. Οκ. Οι εραστές φυσικά, ναι, τι άλλο θα ήταν, μια καρμική σχέση, εννοείται. Είναι ένα ζευγάρι αυτό που μέσα στη διαδρομή της ζωής του, μέχρι να ευθυγραμμιστούν οι καρδιές τους και οι αξίες να μπουν στη θέση τους, περνάτε πάρα πολλά θέματα, δεν υπάρχουν ισορροπίες. Τέλος πάντων και οι δυο βρίσκεστε σε ένα σταυροδρόμι αυτή τη στιγμή που απαιτεί μόνο αλήθεια, η αλήθεια του εαυτού μας. Δηλαδή αυτός ο άνθρωπος θα έρθει να σου ξεγυμνώσει την ψυχή του, έχουμε ενέργεια του αέρα εδώ, θα έρθει πολύ γρήγορα. Θα έρθει λοιπόν να συμφιλιωθείτε μεταξύ σας και να πει ότι στο παρελθόν πίστευε ότι είσαστε τελείως διαφορετικοί, έτσι πίστευε αυτός ο άνθρωπος, δεν είχατε κοινά σημεία στο παρελθόν και τώρα λέει ότι έτσι επειδή αυξάνεται η ενέργεια, μας λέει ότι από εκεί που πίστευε ότι δεν είχατε κοινά στοιχεία, τώρα λέει ότι αυτά τα αντίθετα που είστε, το αντίθετο που είστε, ότι είναι αυτό που θέλει για να κουμπώσει, για να καταλάβει, για να δέσει. Δηλαδή εσύ τον συμπλήρωνες αυτόν τον άνθρωπο και έπρεπε να δημιουργηθούν όλες αυτές οι ιστορίες, όλες αυτές για να για να καταλάβει αυτό που λέμε καρμικό. Ανακαλύπτει λοιπόν την αγάπη του για σένα, θέλει αρμονία και να ξαναενωθείτε και επίσης λέει ότι νιώθει πολύ πάθος για σένα. Μάλιστα, υπότις πεντάκτηνων. Η αλήθεια είναι ότι το πάθος εδώ φαίνεται πάρα πολύ σε αυτή την κάρτα, αλλά έχουμε και έναν υπότι πεντάκτηνο, ο οποίος, όπως σου είπα, θέλει μια σταθερότητα και θα δημιουργήσει αξιοπιστία απέναντι σε σχέση με εσένα, θα γίνει αξιόπιστος και αυτό θα το κάνει με επιμονή και μεθοδικότητα, δηλαδή θα παλέψει πάνω σε αυτό. Φυσικά και έτσι πρέπει, γιατί δεν θυσιάζεις έτσι εύκολα το άλλο σου μισό, γιατί δεν είσαι και εσύ εύκολη περίπτωση τώρα, δεν γίνεται.
Λοιπόν, ναι, θέλει, λέει, με μεθοδικότητα να γυρίσει τα πράγματα με τον τροχό. Ε, Γραμμένα λοιπόν είναι εδώ αυτά που θα γίνουν τώρα. Όπως σου είπα πριν, κατανοεί απόλυτα ορισμένα πράγματα, τέλος πάντων, ειδικά τα κατανοεί περισσότερο, ότι όλα είναι κύκλοι και τώρα θέλει να κάνει μία διαρκή κίνηση προς το να έρθει σε σένα. Γιατί λέει, στο παρελθόν αυτό που έκανε ήταν μία κάθοδος, δηλαδή με το που ελευθερώθηκε από σένα, άρχισε η ζωή του να κατεβαίνει, ενώ να πηγαίνει προς το τίποτα, ενώ εσύ τον είχες κάνει να φαίνεται να ανεβαίνει στην ζωή του, να πετυχαίνει πάρα πολλά πράγματα. Άρα λοιπόν τώρα λέει ότι και ζητάει μία ευκαιρία για να έρθει κοντά σου. Ένας καινούριος κύκλος λοιπόν που θα έχει μεταβολή, θα αλλάξει τα πράγματα προς το καλύτερο φυσικά, αφού είστε χωρισμένοι, και με τον υπότιτο ράβδον θα σε διεκδικήσει, υπότις πεντάκτηνο, υπότις ράβδον, εδώ χαμός, θα σε διεκδικήσει με πάρα πολύ πάθος, υπότις ράβδον. Λοιπόν, παίρνει λοιπόν τις αποφάσεις και με ορμητικότητα επιδιώκει να σε κατακτήσει. Ε, Τι κάνει, είπαμε, αυτός ο υπότης, καλύπτει αποστάσεις. Έχουμε εδώ πέρα, θα κάνει με μία κίνηση, με μία παρορμητική κίνηση, θα κάνει ένα ταξίδι και θα τον δεις μπροστά σου. Και ακριβώς δεν έλεγα τίποτα άλλο. Δεν έλεγα τίποτα άλλο. Θα τον δεις μπροστά σου λοιπόν αυτόν τον άνθρωπο με την κάρτα του θανάτου και των αλλαγών και της αναγέννησης και θα έρθει ξανά αυτοκράτορας, κάτι που ήταν στο παρελθόν ένας ψεύτικος αυτοκράτορας, τώρα έρχεται με δύναμη, έρχεται όπως είπαμε κάποια στιγμή με ορμή, να επιβάλλει τάξη στο χάος που ο ίδιος δημιούργησε. Την τάξη όμως δεν θα την επιβάλλει σε σένα, θα την επιβάλλει στο λαό γύρω του, σε αυτούς που έχει γύρω του. Θέλει να σε προστατεύσει λοιπόν και έχει τη δύναμη αυτή τη στιγμή να το κάνει. Θα οργανώσει κανόνες, θα βάλει κανόνες για να κάποιοι να δεν σε δεχτούν, θα μπορούσε να είναι και αυτό. Και γενικά είμαστε μπροστά σε μια τεράστια αλλαγή με την κάρτα του θανάτου, σε μια πάρα πολύ μεγάλη αλλαγή αυτής της ενέργειας. Κλείσατε λοιπόν ένα κύκλο, ξεκινάτε ένα καινούριο, γιατί ο παλιός κύκλος δεν εξυπηρετούσε πλέον τίποτα και κανέναν. Πολύ βαθιά αλλαγή λοιπόν, όλο το σύστημα αλλάζει, όλη η δομή της σχέσης σας θα αλλάξει, θα δεις έναν καινούριο άνθρωπο μπροστά σου, έκλεισε, τελείωσε το παρελθόν και τώρα πάμε να ανατείλει ένας ήλιος καινούριος, η ελπίδα που λέμε, το πιστεύει, το ελπίζει να σε πείσει. Ελπίζει να σε πείσει ότι θα δεις τις αλλαγές που έχει κάνει και επίσης θα σου πει ότι αποδεσμεύτηκε από όλα τα εμπόδια που σας κρατούσανε χώρια. Μάλιστα. Άρα τα τρίτα πρόσωπα φεύγουν σαν κυνηγημένα. Εδώ, περίμενε λίγο, αυτό το είδα ανοίγοντας μια κάρτα. Λοιπόν, φεύγουν τα τρίτα πρόσωπα λοιπόν, σαν κυνηγημένα εδώ, εξαφανίζονται. Για να δούμε λίγο με την ιστορία με τα τρίτα πρόσωπα, τι συμβαίνει εκεί, τι γίνεται μεταξύ τους. Γιατί μπήκαν αυτά τα τρίτα πρόσωπα και μπερδεύτηκε η δική σας ζωή. Μπήκανε στο κάρμα σας εδώ, βλέπεις, εδώ δείχνει ότι μπορεί να ήταν φιλικό πρόσωπο. Οι εραστές βλέπεις, και δημιουργήθηκε αυτό το χάος. Μπήκανε ένα πρόσωπο το οποίο, όπως βλέπεις εδώ, ζήλευε πάρα πολύ εδώ, πίστευε ότι έπαιρνε πολύ λίγα πράγματα από αυτά που ζούσατε εσείς, νομίζεις και ήσασταν και υποχρεωμένοι να δώσετε παραπάνω πράγματα σε αυτό το άτομο. Γενικά δείχνει τη μεγάλη ζήλια και έτσι βοήθησε στον να έρθει ο χωρισμός. Αυτό το τρίτο πρόσωπο. Άρα το γνωρίζετε αυτό το τρίτο πρόσωπο. Για τους περισσότερους, ειδικά αν είναι φιλικό πρόσωπο. Με τρίτο πρόσωπο, δύο οι κάρτες, έτσι. Με διαβολάκι, ανατρίχιασα. Διαβολάκι εδώ. Πού είναι το διαβολάκι? Διαβολάκι εδώ. Βλέπεις,
δεν το έκανε με σωστό τρόπο, γύρισε τα πράγματα με τον τροχό υπέρ της, αυτό το τρίτο πρόσωπο, δεν στο παίζει γκόμενα εδώ αυτή. Μπορεί να είχε και άλλο πρόσωπο ή να έχει και άλλο πρόσωπο, να υπάρχουν δύο πρόσωπα στη ζωή της, αλλά ό,τι πρόσωπα και να έχει, βλέπεις πως τον αγκαλιάζει τον δικό σου, με τι τρόπο, με πολύ πονηρό τρόπο. Βλέπεις εσύ η στασιμότητα, η θυσία εδώ που έχει γίνει, κάτσε να ξεθολώσει, η θυσία λοιπόν που έκαναν σε εσένα, αυτή μία γυναίκα η οποία, όπως σου είπα και πριν, το έπαιζε πολύ κόμενα, τα ήθελε όλα, βασικά ήθελε αυτά που είχες εσύ. Λοιπόν, δύο πεντάκτηνα μας έφερε εδώ πέρα, δείχνει ότι σε μια απίστευτη ανισορροπία. Αυτή τη στιγμή λοιπόν τελειώνει αυτή η σχέση, τα τρίτα πρόσωπα. Κάρτα του θανάτου εδώ, η κάρτα του θανάτου εδώ, δύο κάρτες. Και έτσι θα γίνει η μεταμόρφωση, καταλαβες. Τελειώνει αυτή η ιστορία μαζί. Εδώ δεν ξέρω αν παίζει ρόλο ένα νησί, ένα θάλασσα, καλοκαίρι, δεν ξέρω τι έχει γίνει εδώ. Το θέμα είναι ότι κλείνουνε μεταξύ τους και αυτό λέει θα γίνει αναπόφευκτα και εδώ θα έρθει ένας χωρισμός γιατί παρακολουθεί βλέπεις εδώ διαβολάκι και στη μέση ο θάνατος, δηλαδή είναι απίστευτο έτσι που βγήκε, διαβολάκι και στη μέση ο θάνατος ρε φίλε, πω. Γιατί λέει ότι αυτή η γυναίκα θέλει κάτι καινούριο, δεν τον θέλει αυτόν τον άνθρωπο πια, δεν τον γουστάρει και έτσι όπως τον έκλεψε από σένα και σε τρόμαξε, έτσι πέφτει στην αγκαλιά ενός άλλου, γιατί τώρα λέει έχει στρατηγική αυτό το άτομο, δεν πάει σε σχέσεις έτσι απλά, θέλει χρήματα, θέλει νάζια, θέλει πολλά πράγματα και πέφτει σε μία αγκαλιά ενός μεγαλύτερης ηλικίας ανδρός που εκεί θα δημιουργήσει ένα ίδιο πρόβλημα σε μία άλλη γυναίκα που αυτή η γυναίκα όμως δεν θα είναι σαν εσένα. Αυτή η γυναίκα θα έχει θέματα, δηλαδή θα έχουν πολύ μεγάλα ζητήματα εδώ. Θα πιαστεί αυτή και θα, πώς το λένε, και θα μείνει μόνη της και στο τέλος θα χάσει όλα αυτά που είναι να χάσει, γιατί είναι κλεμμένα και έτσι πως θα μείνει μόνη της για πολύ καιρό, θα καταλάβει, θα μπει σε μια κατάσταση να καταλάβει τι πρέπει να κάνει στη ζωή της. Τώρα, άμα δεν το καταλάβει, αυτό είναι άλλο θέμα, πάντως θα τη βάλει το σύμπαν στη φάση του ερημίτη. Η άλλη γυναίκα, λοιπόν, στο άλλο ζευγάρι που πάει να χωθεί αυτή, μιλάμε, δεν θα την αφήσει έτσι, καθόλου, γιατί εσύ ξέρεις ποιο είναι το θέμα σου. Εσύ ρε παιδί μου είσαι πολύ, δεν με νοιάζει η περηφάνεια μου και τέτοια. Και λες ότι αφού έτσι ήταν να γίνει, ας γίνει και δεν με ενδιαφέρει, μπορεί να πονάω, αλλά δεν θα ασχοληθώ, ενώ οι άλλοι δεν είναι έτσι. Λέμε θα γίνει πανικός εκεί. Και έτσι πρέπει να γίνει, ξαναλέω. Είναι γραμμένο έτσι, το τονίζω. Πάνω στον πύργο. Ακόλουθος πεντάκτηνων. Έτσι λοιπόν βρίσκει αυτός ο άνθρωπος τον τρόπο, προσπαθεί μετά, θα σκεφτεί, θα σχεδιάσει έναν τρόπο για να έρθει κοντά σου, να σε προσεγγίσει. Θα το μελετήσει πάρα πολύ. Μετά από αυτό το πύργο που θα ζήσει και αυτός, θα προσπαθήσει να μελετήσει τρόπους για να έρθει να σε πλησιάσει. Εσύ λοιπόν όμως είπες ότι θες να βγεις από τη θυσία, 7 πεντάκτηνα. Έτσι πώς θα έρθει όμως, γιατί κάτι μέσα σου το λέει αυτό το πράγμα, ότι θα έρθει. Εσύ λες, έλα εδώ πουλάκι μου, περιμένεις τους κόπους σου εδώ. Δηλαδή δεν θα τον αφήσεις να μπει έτσι εύκολα στη ζωή σου, θα κοπιάσει, αλλά λες ότι κάτσε τώρα, σ' έχω, έλα εδώ και θα δούμε τι θα γίνει. Εγώ λες ήμουνα σε αναμονή τόσο καιρό για να μεγαλώσεις, να οριμάσεις. Εντάξει, τις υποχρεώσεις σου δεν τις κοίταξες, τώρα θα έρθεις, ναι μεν έρχεσαι ακόλουθος, αλλά εγώ θα σε διορθώσω λες εσύ. Και θα εξετάσω την πορεία σου για να μπερδευτείς μαζί μου. Δεν θα μπει στη ζωή μου τόσο εύκολα, θα σε εξετάζω συνέχεια. Εγώ έχω την υπομονή λες, να περιμένω γιατί περίμενα τόσο καιρό και δεν επένδυσα τυχαία σε εσένα, ήξερα ότι θα έρθεις. Λες εσύ μέσα σου.
3 κύπελα, για να δούμε. Για να δούμε εδώ με τα διαβολάκια και τα 3 κύπελα. 3 ξύφι, βλέπεις. Βλέπεις. Μάλιστα. Βλέπεις ότι αυτή την πέφτει σε άλλον, το βλέπεις. Αυτό είναι μία απάντηση. Αυτή όχι απλά την πέφτει σε κάποιον άλλον, το τρίτο πρόσωπο, μιλάμε, γίνεται χαμός, μπορεί να την πέφτει και στο γιο του. Όπως το άκουσες. Για κάποιους ισχύει αυτό που λέω. Μπορεί να την πέφτει και στο γιο του που λες. Και εκεί να έχουμε ντράβαλα. Εκεί, γι' αυτό σου λέω ότι υπάρχει μια άλλη γυναίκα που δεν είναι λειτουργή σαν εσένα, θα γίνει πανικός. Μάλιστα, ωραία. Λοιπόν, από την άλλη βγαίνει μια άλλη ιστορία του τύπου ότι εσύ, αν είσαι κορίτσι, ήσουν παντρεμένο και έμπλεξε σε μια κατάσταση από την οποία έβαλες τρίτο πρόσωπο σε σχέση με εσένα και τον σύζυγό σου και τώρα είναι μια κατάσταση που λες ότι νιώθεις περίεργα, είναι σαν να λες ότι έχω μετανιώσει και κάτι τέτοια και δεν ξέρεις τι να κάνεις. Σε τρώει τι κάνει ο εραστής, να το πω έτσι, αλλά απ' την άλλη είσαι σε τρομερό δίλημμα και δεν ξέρεις τι να κάνεις. Υπάρχει και αυτή η πληροφορία εδώ για κάποιους, έτσι. Λοιπόν, για να δούμε. 4 ξύφι εδώ πέρα, το μυαλό έχει φτάσει, μιλάμε, γίνεται χαμός στο μυαλό σας. 9 ράβη, ναι, έχετε κουραστεί τόσο πολύ, περιμένετε κάτι να γίνει, ειδικά αν έχετε μπλέξει σε κατάσταση 3 ατόμων που γίνατε εσείς τρίτο πρόσωπο. Αυτή είναι εδώ η ιστορία που είδες μόλις τώρα. Κάτι σας φοβίζει, εδώ είναι σαν να λέτε ότι φοβάμαι να μην γίνει κάτι, να μην φανερωθεί κάτι κτλ. Αν δεν είναι αυτή η ιστορία και είναι η προηγούμενη, είστε σε μια φάση που είναι πάρα πολύ κοντά το τρίτο πρόσωπο να πιαστεί. Αυτή η γκόμενα που τα έριξε σε κάποιον άλλο που έλεγα πριν. Ωραία. Εδώ λέει κρύβεται και φοβάται, αλλά λέει δεν έχει άλλο τρόπο να κρυφτεί. Δηλαδή ό,τι και αν έκανε εξαντλήθηκε. Τώρα δεν υπάρχει άλλος τρόπος να κρυφτεί, σαν να είναι να βγουν στην επιφάνεια όλα τώρα. Και βλέπουμε ότι κάποιος θα την κυνηγήσει και θα την κυνηγήσει πάρα πολύ άσχημα. Μπορεί να είναι και ο άνθρωπός σου αυτός που ξυπνάει εδώ και γίνεται ένας ταύρος είναι εδώ τώρα και θα τη διώξει κακήν κακώς από τη ζωή του, γιατί μπορεί να μπει και σου ξαναλέω και στη σχέση με τον γάμο του γιου του. Εντάξει, το τονίζω αυτό, το ξανατόνισα, υπάρχει πολύ έντονη αυτή η πληροφορία. Λοιπόν, πάμε 10 πεντάκτηνα. Θέλει λοιπόν αυτός ο άνθρωπος να έρθει κοντά σου, μετανιωμένος από ό,τι βλέπουμε, για να δούμε. Και ξεκάθαρος, υπότις πεντάκτηνων ναι μεν, αλλά έρχεται με κίνηση τώρα και να σου δώσει παράσημο αξία για αυτό που είπα πριν, ότι εσύ δεν ήσουν ένα κορίτσι το οποίο, πώς το λένε, θα έτρεχες πίσω τους, θα χτυπιώσουν, θα έλεγες γιατί μου το κάνατε αυτό, όχι. Δεν ήσουν τέτοιος άνθρωπος εδώ και λέει αυτός ο άνθρωπος έπαθε σοκ με αυτό το πράγμα, την αξία σου. Και θέλει να σου τη δώσει αυτή την αξία, καταλαβες. Έπαθε μεγάλη, ξυπνάει και βλέπει πολλά πράγματα. Βλέπει πόσο άξιο άτομο είσαι και πόσα συναισθήματα έχει για σένα, γι' αυτό και θέλει να σου δώσει σταθερότητα. Πάμε να δούμε τους εραστές. Εδώ λοιπόν σας ενώνουν πολύ βαθιά πράγματα, για να δούμε. Και ο ήλιος, ξεκαθαρίζουν όλα. Σε αυτό το ζευγάρι πέφτει ο ήλιος. Έρχεται λοιπόν η αυθονία, έρχεται ευτυχία, επιτυχία, ζωντάνια, αισιοδοξία και στους δυο τώρα σας φωτίζει το σύμπαν, σας τα ξεκαθαρίζει τα πράγματα. Η υπότης πεντάκτηνο μας βγήκε 2 φορές αυτό. Ο υπότης πεντάκτηνο λοιπόν βγήκε 2 φορές, τον είδαμε και εδώ που θέλει να έρθει να σου δώσει την αξία, επιβεβαιώνει για να αλλάξει τα πράγματα. Όχι έρχεται απλά, παίρνει την κατάσταση στα χέρια του με το άρμα και τρέχει. Έχει πια τον έλεγχο του μυαλού του, στο παρελθόν δεν τον είχε τον έλεγχο λόγω του διαβολακίου, το είπαμε αυτό. Τώρα έχει τον έλεγχο του μυαλού του, είναι ενέργεια του καρκίνου το άρμα, άρα μας δείχνει αυτό το χρονικό διάστημα.
Πολύ γρήγορα έρχεται λοιπόν, έχει στόχο εσένα, πρόοδος, γρήγορη κίνηση, τα εμπόδια φεύγουν, μπροστά του δεν σταματάει σε κανένα εμπόδιο, έρχεται τρέχοντας να γυρίσει τα πράγματα, για να δούμε, σαν αυτοκράτορας, πολύ δυνατός, πολύ ισχυρός, μιλάμε τώρα εδώ πέρα αυτό που σου είπα πολλές φορές, ότι έρχεται να σε βάλει στον θρόνο σου, να κερδίσετε την αξία σου, να σου δώσει την αξία σου, να σε βάλει στο βάθρο σου. Υπό της Ράβδον εδώ, χαμός, πολύ παθιασμένος, ξαφνικά παθιάζεται μαζί σου, σε βλέπει με έναν τρόπο και σε θαυμάζει. Κάτι έκανες, δεν ξέρω τι. 9 κύπελα, αυτή είναι η ευχή σου εδώ, χαμός. Έρχεται λοιπόν με τα 9 κύπελα που είναι η κάρτα των ευχών, έρχεται να υλοποιηθούν οι επιθυμίες σας εδώ, οι ευχές σας, κάποια στιγμή κάνατε ευχή. Εδώ έρχεται λοιπόν να πραγματοποιήσει την ευχή σου αυτός ο άνθρωπος και έρχεται μια πολύ μεγάλη ικανοποίηση σε εσένα. Ικανοποίηση λοιπόν για τον τρόπο που φέρθηκες, αυτά που πόνεσες, παίρνεις το αίμα σου πίσω, και έχουμε την κάρτα του Σκορπιού που τη βλέπουμε και αυτή 2 φορές. Αλλαγμένο αυτό το άτομο, αποδεσμευμένο λοιπόν από τα εμπόδια, έρχεται, πώς το λένε, μισό λεπτό, περίμενε. Βασιλιάς Πεντάκτηνων είναι, όχι υπότης Πεντάκτηνος, συγγνώμη, ο Βασιλιάς Πεντάκτηνων ήταν πριν, αλλά το ίδιο πράγμα είναι. Ο Βασιλιάς Πεντάκτηνων θα σε δώσει σταθερότητα και αξίες και έρχεται με τον υπότη Πεντάκτηνων, εγώ έκανα λάθος εδώ, δεν πειράζει, έρχεται ως Βασιλιάς Πεντάκτηνων και όλοι τον ακολουθούν για να σου δώσουν τις αξίες που έπρεπε να σου δώσουν, και με τον υπότη Πεντάκτηνων περνάει, ξαναλέω, πάρα πολλά εμπόδια, ναι μεν, αλλά τον στέλνει ο φύλακας άγγελός σου αυτόν πίσω, καταλαβες. Φοβάται, αλλά θα ανέβει, θα ανέβει όλα τα εμπόδια, θα τα προσπεράσει. Και το αστέρι, τι ωραία, πάρα πολύ ωραία ενέργεια, κεντρική κάρτα έχουμε το αστέρι. Όλοι οι δρόμοι λοιπόν τον οδηγούν στο δικό σου φάρο ζωής, αυτό το σπίτι που θα κάνετε μεταξύ σας είναι ο φάρος της ζωής σας, είναι το λιμάνι, έτσι βλέπεις ξεκάθαρα. Αυτό σου το λέω και για τους 4 ράβδους, αλλά εδώ τώρα όλα τα σημάδια, ό,τι βλέπει αυτός ο άνθρωπος και ό,τι ακούει, τον οδηγούν προς τα εσένα. Σε καλοκαιρινό μήνα, μας έβγαλε και αυτόν το μήνα ειδικά, που είναι η ενέργεια του καρκίνου. Έρχεται λοιπόν σαν βασιλιάς και υπότης Πεντάκτηνων να σου δώσει, ξαναλέω, σταθερότητα. Έρχεται με ηγετικό τρόπο, δεν θα αφήσει κανέναν ως εμπόδιο. Ξέρεις, αυτοί που μπήκαν εμπόδιο στο παρελθόν ήταν αυτοί που βρέθηκαν με τα προβλήματα στο τώρα. Αν παράδειγμα ήταν ο γιος του εμπόδιο, τώρα ο ίδιος μπήκε μέσα στο πρόβλημα και του δημιουργήθηκε περισσότερο πρόβλημα. Δηλαδή έδιωξε εσένα, ο γιος σου, και έβαλε πρόσωπα τα οποία κάνουν χειρότερη ζημιά την οικογένεια όλη, αν υπάρχει αυτή η ιστορία. Okay. Εάν τώρα είπαμε εσύ έβαλες πρόσωπο τρίτο, ενώ είσαι παντρεμένη, μπορεί να βρεις από το γιο σου κάποιο πρόβλημα, δηλαδή με έναν τρόπο να σε πιάσει και να μην μπορείς να κρυφτείς πια, και εδώ πέρα δεν ξέρω, και να σε αγχώθηκες λίγο και να προσπαθείς να βρεις μία λύση. Εδώ λέει πρέπει να πάρεις κάποιες αποφάσεις, γιατί να είναι ξεκάθαρα τα πράγματα, γιατί θα μπερδευτείς, θα σε κυνηγήσουν, θα σε πιάσουν και θα έχεις πρόβλημα. Και έτσι θα χαθεί η αξία σου. Με κατάλαβες, έτσι? Ναι, γιατί μπερδεύτηκαν 2 ιστορίες σήμερα. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι τα τρίτα πρόσωπα φεύγουν, αυτό κρατάμε εμείς. Λειτουργήσαν πολύ πουλά, ξαναβγήκε πολύ έντονα η ενέργεια με το διαβολάκι που είχε πάρα πολύ καιρό να φανερωθεί. Θα σου πω όμως γιατί βγήκε. Και θα κρατήσει αυτή η ένταση, αυτή η ενέργεια 7 μήνες περίπου για όλους. Γιατί είχαμε την Πανσέλινο στον εγώ καιρό. Και σε αυτή την Πανσέλινο όλοι αυτοί που διαβάζουν
για να κάνουν έτσι, να δημιουργήσουν τα ξόρκια και όλα αυτά, αυτή την παστέλινη τη χρησιμοποίησαν πάρα πολύ. Άρα στο επόμενο 7μηνο, εσείς που ασχολείστε με αυτή την κατάσταση, θα έχετε να δώσετε πολύ μεγάλες μάχες γύρω από αυτή την ιστορία. Όμως βγαίνει ότι επειδή είστε πολύ ψαγμένοι, όσοι είστε, κάποιοι άλλοι τώρα θα τα μάθετε αυτά τα κόλπα που λένε, θα δώσετε μάχη και θα κερδίσετε και τα εμπόδια θα ξεπεραστούν. Έχω πολλές κάρτες που μου λένε ότι τα εμπόδια θα ξεπεραστούν. Εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, πάτησε ένα hype, γράψε ένα σχόλιο. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή στο κανάλι και θέλεις, κάνε. Σε ευχαριστώ εκ των προτέρων, αλλά πάτησε και το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ που ανεβαίνει ένα βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα συμβουλή και άλλα βίντεο. Κάρτα συμβουλή ημέρας και άλλα βίντεο που κάνω εκεί, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Ρωμάνια Destiny, το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 του βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Το αστέρι λοιπόν είναι μια κάρτα που καλύπτει όλες τις άλλες κάρτες, το διαβολάκι καλά, είναι η πίστη μας το αστέρι, έτσι. Δηλαδή εντάξει, έχεις ευχηθεί εδώ, μπορεί να έχεις κάνει και κάποιο τάμα. Το αστέρι λοιπόν τα διαλύει όλα όπως βλέπεις, είναι στο πιο υψηλό βάθρο. Στο πιο υψηλό βάθρο θα σε βάλει και ο αυτοκράτορας, γιατί εκεί αξίζεις να είσαι, γιατί έχεις, ξαναλέω, μια πολύ μεγάλη αξία. Έτσι, με τον τρόπο που συμπεριφέρεσαι στη ζωή σου και στους άλλους ανθρώπους και αυτό θα σου ανταποδοθεί με τις ευχές σου, που οι ευχές σου, έχω 2 κάρτες ευχών, τα 9 κύπελα και το αστέρι, που οι ευχές σου θα γίνουν πραγματικότητα. Κοίταξε, είναι κάποιοι άνθρωποι που προκαλούν για να αρέσουν και είναι και κάποιοι άνθρωποι που αρέσουν χωρίς να προκαλούν και είναι η ήρεμη δύναμη που λέμε. Εσύ είσαι η ήρεμη δύναμη. Εντάξει. Και το σύμπαν έτσι σε θέλει. Σε θέλει να αγαπάς τη ζωή, τους ανθρώπους και τον εαυτό σου. Οπότε εύχομαι να πάνε όλα καλά, που όπως δείχνουν εδώ θα πάνε, δηλαδή να έρθεις στη θέση που σου αξίζει. Τώρα για τους υπόλοιπους, άστους εκεί να βασανίζονται, γιατί πρέπει να πάρουν και αυτοί τα μαθήματά τους, να βάλουν μυαλό, να οριμάσουν επιτέλους. Να είσαι καλά.